No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. No first of spring, no song to sing. In fact, here's just another ordinary day. No April rain, no flowers bloom, no wedding Saturday within the month of June. But what it is something true, made up of these three words that I must say to you. Αλεξάνδρ Γκράχαμ Μπέλ. Ο Αλεξάνδρ Γκράχαμ Μπέλ, που γεννήθηκε στις 3 Μαρτίου 1847 και πέθανε 2 Αυγούστου 1922, ήταν διαπρεπής Σκοτσέζος επιστήμονας, εφευρέτης και μηχανικός, ο οποίος θεωρείται ως εφευρέτης του πρώτου πρακτικού τηλεφώνου. Ηλεκτρικός τηλέγραφος. Ο ηλεκτρισμός έδωσε μεγάλη βοήθεια στην εξέλιξη των τηλεπικοινωνιών. Πρώτος ο Morse, ζωγράφος στο επάγγελμα, ανακάλυψε το 1844 τον ηλεκτρικό τηλέγραφο. Αυτός Και να που ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για τα μέσα επικοινωνίας σε διάφορες χρονικές περιόδους. Ας το πάρουμε από την αρχή. Πρώτα είχαμε τις φρικτορίες. Η φρικτορία είναι ένα σύστημα οπτικής επικοινωνίας με φρικτούς του 11ου αιώνα π.Χ. Δηλαδή σε έναν κόσμο που τα social media μας συνδέουν με όλο τον πλανήτη, μπορείς να στείλεις μηνύματα στην οικογένειά σου, στους φίλους σου, σε κάποιον άγνωστο. Μπορείς να μοιραστείς τις εμπειρίες σου με άλλους ανθρώπους. Εσύ όμως ζεις τις εμπειρίες σου. Μοιράζεις τις εμπειρίες σου με όλο τον κόσμο. Εσύ τι ζεις μόλις τελειώσει η μπαταρία του κινητού σου. Ζήσε. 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 Ο σκοπός της εκπομπής Λίμνης της Υπηρεσίας έχει δύο ξεχωριστούς κύκλους, απέκτην μεταξύ σειράς σε ένα συγκεκριμένο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου. Για την κωδικοποίηση των μηνυμάτων χρησιμοποιείται το τετράγωνο του Πολύδη. Το σύστημα της
υπηρεσίες θεωρείται ο πρόδρομος του ηλεκτρικού τηλέατρου. Ας δούμε τώρα πώς θα στείλουμε το μήνυμα Νικήτα. No news.